Γεια σας φίλοι μου, είμαστε πάλι εδώ να κάνουμε ένα φαγητό μπούτι φιλέτο κοτόπουλο με πατάτες baby. Θα χρειαστούμε λίγο μαυροπίπερο, μουστάρδα, ένα μπαχαρικό που βάζω εγώ στο κοτόπουλο, είναι από όλα μέσα και με διευκολύνει πολύ και γίνεται πολύ νόστιμο. Αλάτι, ρίγανη και ένα μπαχαρικό λαχανικό, αν θέλετε το βάζετε, αν θέλετε όχι. Λεμονάκι, ένα λεμονάκι, κόκκινες πιπεριές, πράσινες, ό,τι μας αρέσουν, μαϊδανό και ένα σκόρδο. Όπως βλέπετε έχω αργήσει να κάνω συνταγή, διάφορα θέματα μας βρήκανε. Ας πούμε ότι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Στις πατάτες μέσα ρίχνουμε αλατάκι. Αυτό το μείγμα λαχανικών έχει αλάτι μέσα, γιατί δεν θα βάλουμε πολύ αλάτι, να το ξέρετε. Λίγο μαύρο πίπερο. Και ένα λόγος, αν μας αρέσουν να καίνουν τα φαγητά, πιο πολύ. Θα βάλω και εγώ και από τον μπαχαρικό εδώ να κοκκινίσουμε λίγο. Και λαδάκι, το ξεχάσαμε να το πούμε. Όχι πολύ, γιατί το κοτόπουλο θα βγάλει όσο να είναι. 2-3 κουτάλια φτάνουν νομίζω. Θα βάλουμε και λίγο εδώ για το κοτόπουλο. Το λαδάκι. Θα βάλουμε λίγο μουστάρδα. Ανακατεύουμε τις πατατούλες μας παντού. Δεν έχω βάλει, λέτε, μεγάλη ποσότητα, γιατί δεν είμαστε πολλά άτομα. Να φάμε ακόμα ένα αρτίσιμο φαγητό, γιατί μετά θα ξεκινήσουμε τις νηστείες. Θα βγάλουμε και τα κουκουτσάκια εδώ. Στο κοτόπουλο έχω βάλει το μπαχαρικό αυτό που σας έχω πει. Αυτό εδώ που είναι για όλα. Βάζουμε και μουστάρδα μέσα στο λάδι. Το λεμονάκι μας. Πολλά κουκούτσια έχουν παρά ζουμί, λέει. Τι να κάνω. Εσείς που είστε στην περιοχή που έχετε λεμονάκια, είστε τυχεροί. Ένα λεμόνι το χρειάζεται νομίζω και στις πατάτες και στα εδώ. Θα βάλουμε και από πάνω μετά. Αδαδιάζουμε το κοτοπουλάκι μας. Το κάνουμε ένα μπάνιο στη μουστάρδα και στο λαδάκι. Για να πιάσει γεύση. Εγώ πάντα, όπως έχετε δει και άλλες φορές, τα κρέατά μου τα κάνω από βραδίστα, βάζω τα μπαχαρικά για να πιάσουν γεύση, αλλιώς θα είναι άνοστα τα φαγητά μας και τα κρέατά μας. Κάναμε ένα μπάνιο. Ρίχνουμε τις πατατούλες εδώ. Ρίχνουμε και τις πατάτες. Δεν βάζουμε πολύ πατάτα. Νερό δεν θα χρειαστεί άλλο. Κόβουμε τις πιπεριές μας. Εμένα μ' αρέσει. Αν δεν σας αρέσει δεν τα βάζετε. Πολύ απλό. Δίνει γεύση στο φαγητό. Γλυκαίνει. Όπως είπαμε, προαιρετικά βάζουμε ό,τι μας αρέσει και ό,τι δεν μας αρέσει το βγάζουμε.
Δεν τα κάνω χοντροκομμένα για όποιους δεν θέλουν να μην τα φάνε. Βάζουμε και το σκορδάκι το ένα. Κόβουμε και το μαϊδανό μας από πάνω. Γίνεται μια πολύ ωραία φαγητάρα αυτό. Για όποιος αρέσει το κοτόπουλο. Βάζουμε και τη ριγανίτσα που δεν τη βάλαμε. Εγώ βάζω μπόλικη γιατί μου αρέσει. Κατέβουμε τις πατάτες και τις πιπεριές να πάνε παντού. Βάζουμε και ένα φύλλο δάφνης που το ξεχάσαμε. Τώρα το θυμήθηκα, μην βιάζεστε. Ένα, δυο. Και πιπέρι σε κόκκους. Ένα, δυο. Δίνουν ωραία γεύση. Βλέπετε τι ωραίο φαγητό. Με πολλά χρώματα και πολλές γεύσεις. Αυτό είναι το φαγητό μας για σήμερα. Θα το δείτε ψημένο. Θέλει. Εγώ τα ψήνω σε πολύ σιγανό μαγείρεμα ή στο φούρνο που θέλουμε. Στο 200 θα θέλει 2 ωρίτσες. Γιατί η δικιά μου κουζίνα δεν καίει πολύ. Οπότε θα το δείτε τελειωμένο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπετε τις συνταγές μου. Μας δίνετε θάρρος να κάνουμε κι άλλες. Κάντε εγγραφές στο κανάλι, κάντε κοινοποιήσεις και δεν θα χάσετε. Έτοιμο το φαγητό μας. Χρειάστηκε μια μισή ώρα. Καλή μας όρεξη και όποιος την κάνει τη συνταγή, καλή επιτυχία. Γεια σας.